Αδιαφυσβήτητα ένας από τους δυνατούς παίκτες στον χώρο των smartphones είναι η Sony, με τη σειρά Xperia να αποτελεί από τα πλέον δημοφιλή brand names της αγοράς. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Sony Xperia M2, το μεσαίας κατηγορίας smartphone της ιαπωνικής εταιρείας που ανακοινώθηκε τον περασμένο Φεβρουάριο και κυκλοφόρησε πριν μερικές εβδομάδες στη χώρα μας. Το Xperia M2 έρχεται σε ένα κλασικό για τη σειρά τετράγωνο κουτί λευκού και μαύρου χρώματος, το οποίο αναγράφει μόνο τα απαραίτητα. Εντός του πακέτου, εκτός φυσικά από το smartphone, βρίσκω το μετασχηματιστή ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών, ένα καλώδιο USB για τη μεταφορά δεδομένων και τη φόρτιση της μπαταρίας, ένα set ακουστικών σχετικά καλών επιδόσεων που μπορούν να λειτουργήσουν και ως hands-free και αρκετά manuals. Περνάω στη συσκευή. Όπως έχει υιοθετηθεί από το πρώτο Xperia Z, ο σχεδιασμός του M2 ακολουθεί τη φιλοσοφία που θέλει στο τηλέφωνο μεγάλες, λίες επιφάνειες και γυάλινη όψη. Το κεντρικό σώμα περιτριγυρίζεται από ένα συμπαγές πλαίσιο λαστιχένιας αίσθησης, κάτι που το βοηθάει πολύ στο κράτημα κατά τη χρήση. Γενικότερα, όσον αφορά τα υλικά, την ποιότητα κατασκευής και τη γενικότερη αίσθηση στα χέρια, το M2 δεν απογοητεύει. Στο μπροστά μέρος υπάρχει η δευτερεύουσα κάμερα VGA ανάλυσης, ο αισθητήρας της οθόνης και το ηχείο των κλήσεων, το οποίο πρέπει να πω πως με εντυπωσίασε τόσο ως προς την καθαρότητα όσο και ως προς την ένταση κατά τις συνομιλίες. Στο κάτω μέρος, σχεδόν καμουφλαρισμένα, βρίσκονται ένα μικρόφωνο και το κεντρικό ηχείο της συσκευής. Παρεπιπτόντως, η απόδοση του εν λόγω ηχείου είναι απλά αποδεκτή και τίποτα το ιδιαίτερο. Στα αριστερά τώρα βρίσκω τη micro USB 2 θύρα της φόρτισης και της μεταφοράς δεδομένων, ενώ στο πάνω μέρος υπάρχει η 3,5 χιλιοστών audio jack θύρα των ακουστικών. Στα δεξιά τώρα και προστατευμένες από καπάκι βρίσκονται οι θύρες για τη micro SIM και τη micro SD κάρτα. Λιγάκι πιο νότια βρίσκω το κλασικό, σχεδόν ενοχλητικό οπτικά αλλά βολικό στη χρήση power button, το πλήκτρο της αυξομοίωσης της έντασης του ήχου, καθώς και το πλήκτρο που ενεργοποιεί άμεσα την κάμερα και φυσικά αναλαμβάνει τη λειτουργία του κλίστρου. Πίσω τώρα, σε ένα εντελώς καθαρό και επίπεδο ύφος, συναντώ την 8 MP κάμερα, το LED του flash και το noise cancellation μικρόφωνο. Η οθόνη του Xperia M2 έρχεται στην ασυνήθιστη διαγώνιο των 4,8 ιντσών. Το ύψος της συσκευής είναι 139,7 χιλιοστά, το πλάτος 71,1 χιλιοστά και το πάχος 8,6 χιλιοστά. Το βάρος του τηλεφώνου βρίσκεται στα 148 γραμμάρια. Στο εσωτερικό του το Xperia M2 κρύβει ένα Snapdragon 400 chipset της Qualcomm με επεξεργαστή τον τετραπύρινο Cortex A7 που χρονίζεται στα 1,2 GHz και GPU τον Adreno 305. Η μνήμη RAM της συσκευής φτάνει το 1 GB, ενώ ο διαθέσιμος χώρος αποθήκευσης είναι 8 GB, από τα οποία για το χρήστη διαθέσιμα είναι μόνο τα 5 GB. Ευτυχώς, ο διαθέσιμος αποθηκευτικός χώρος μπορεί να επεκταθεί με microSD κάρτα μέχρι 32 GB. Η οθόνη, η οποία προστατεύεται από ειδικό γυαλί κατά των γρατζουνιών, έχει ανάλυση 540x960 pixels, που στις 4,8 ίντσες χαρίζουν 229 ppi στην πυκνότητα. Η μπαταρία έχει χωρητικότητα 2.300 mAh. Έχοντας χρησιμοποιήσει το τηλέφωνο για αρκετές ημέρες, μπορώ να πω πως σε γενικές γραμμές είμαι ευχαριστημένος από την μπαταρία. Θα έλεγα πως η διάρκεια της βρίσκεται λιγάκι πάνω από το μέσο όρο της κατηγορίας. Τέλος, η συσκευή υποστηρίζει τα περισσότερα 3G και 4G LTE δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Το Xperia M2 έρχεται με εγκατεστημένη την 4,3 έκδοση του λειτουργικού Android και εδώ είναι που πρέπει να ξεκινήσω την κρίνια. Με την 4,4 KitKat έκδοση να έχει κυκλοφορήσει εδώ και πολλούς μήνες, θεωρώ τουλάχιστον φάουλ από την πλευρά της Sony να δίνει στην κυκλοφορία ολοκένουργιο, πολλά υποσχόμενο Android smartphone με προηγούμενη έκδοση του λειτουργικού. Βέβαια, το custom skin της Sony είναι αρκετά παραμετροποιημένο σε βαθμό που δίνεται η εντύπωση του φρέσκου, αλλά δεν πάβει να χρησιμοποιεί μια παλιά πλέον έκδοση του Android. Από τις software λειτουργίες, σε αυτό που πιστεύω αξίζει να σταθώ είναι το stamina mode της μπαταρίας, που επεκτείνει σημαντικά τη διάρκειά της, απενεργοποιώντας όλες τις δευτερεύουσες λειτουργίες που εκτελούνται στο παρασκήνιο, ενώ απενεργοποιεί όλες τις συνδέσεις πλην αυτές που αφορούν τις κλήσεις και τα μηνύματα όταν η συσκευή βρίσκεται σε κατάσταση αναμονής. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που συνάντησα με τη συσκευή είναι στην touch λειτουργία και ειδικά στα βασικά εικονικά πλήκτρα. Παρατήρησα ότι μερικά πατήματα χρειάστηκαν και δεύτερη φορά για να γίνουν δεκτά από το σύστημα. Χωρίς να είμαι βέβαιος, νομίζω πως αυτό το πρόβλημα αφορά software και όχι hardware. Ας ελπίσουμε ότι σε ένα μελλοντικό update θα διορθωθεί το πρόβλημα. Επίσης, σε ένα smartphone του 2014, το οποίο ζητάει 280 ευρώ, επιβάλλεται οθόνη ανάλυσης τουλάχιστον 720p. Όχι ότι η εμπειρία απεικόνησης καταστρέφεται από τα pixels, αλλά όσοι έχουν δει έστω και μία φορά HD ανάλυση σε smartphone, οτιδήποτε χαμηλότερο, ειδικά σε αυτές τις ίντσες, μπορεί να αποτελέσει αγκάθι. Αυτό που αναγνώρισα όμως στην οθόνη είναι τα πολύ ζωντανά χρώματα με σωστό saturation και καλές αντιθέσεις. Θα την ήθελα λιγάκι πιο φωτεινή, αλλά σε γενικές γραμμές η απόδοσή της με ικανοποίησε. Αν θέλετε την άποψή μου, αυτό που ξεχωρίζει στο Xperia M2 είναι η κάμερα, αλλά κυρίως το λειτουργικό της, το οποίο βρήθη από λειτουργίες. Επίσης, ο Exmor RS αισθητήρας και η λειτουργία HDR είναι αυτά που εξασφαλίζουν στις φωτογραφίες και τα βίντεο καλή ποιότητα στο σωστό φωτισμό. Δείτε τα σύντομα samples που σας ετοιμάσαμε και πάρτε μια γεύση.
Το Sony Xperia M2 κυκλοφορεί στη χώρα μας με επίσημη τιμή λιανική στα 280 ευρώ. Εσάς πώς σας φαίνεται το smartphone της Sony? Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να διαβάσω τις απόψεις σας στα σχόλια. Τέλος, σας υπενθυμίζω, εκτός από το like, αν φυσικά σας άρεσε το βίντεο, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι των Unboxholics για περισσότερες tech και gaming παρουσιάσεις. Ενώ σας προσκαλώ να ρίξετε μια ματιά στο unboxholics.com, όπου θα βρείτε μπόλικο ενδιαφέρον περιεχόμενο με ειδησιογραφική ενημέρωση όλη την ημέρα και όλη την εβδομάδα, παρουσιάσεις προϊόντων και βιντεοπαιχνιδιών, αφιερώματα για την tech και gaming βιομηχανία, καθώς και ένα όμορφο, φιλόξενο και πλούσιο φόρουμ που ήδη έχει πάρει φωτιά. Επιπροσθέτως, μπορείτε να μας ακολουθήσετε και στα κοινωνικά δίκτυα για να βλέπετε πρώτοι οτιδήποτε αφορά στους Unboxholics. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να περνάτε όλοι και όλες καλά και να αγαπάτε τη σωστή πλευρά της τεχνολογίας.